Έχει μπόου, σώσε με. Δύο γκολ πήρα εγώ. Ω! Καλό. Ωραία, είσαι hero brain for. Ω! Εντάξει μου λάγκανε. Και εμένα. Ω, σε σκότωσε. Πήρα τα πράγματά σου, μην έσχεις. Δεν με νοιάζει. Έχω ένα σπαθί level 3, κράτα το. Αυτός πετάει πράγματα, ρε. Ένα διαμάντι. Ποιος τα πετάει? Iron αξίνα, φίλε. Βασικά τι να του κάνεις στο διαμάντι? Ξέρω εγώ. Πάμε στην περιοχή τους και ας έχουν μπόου. Οκ. Ακούω και τη χαλαρωτική μουσική του τέτοια. Εγώ την έχω. Έλα, δάμε, πάμε. Έχω τέλειο μπο από σένα, στο κλέψα. Πήγαινε φτιάξω το δρόμο. Ο δρόμος έτοιμος είναι, έξυπνε. Για να μπούμε στην περιοχή τους μέσα, λέω. Έλα σκότωσέ με, έλα βοήθαμε. Τι να σου κάνω? Κοίτα. Αρχίζω και μαθαίνω. Πάω να αγοράσω bow. Με 7 gold. Εγώ έχω αγοράσει. Όχι, πάρε με 3 ρε. Με 7. Το πέτυχα. Έρχεται από εδώ. Αλήθεια. Ήρθε. Ναι, και πάει προς την περιοχή μας. Με σκότωσε. Όπα. Πού είναι? Το σκοτώσαμε. Εγώ του έφαγα την πόλη ζωή και ήρθε ένας και τον σκότωσε. Εσύ πώς έχεις σκοτώσει? Μόνο έναν. Εσύ ποιος είναι καλύτερος σου φίλος? Μιτζή. Τι είναι πιο καλός μου φίλος? Καλύτερος φίλος, ο Αντώνης ή ο Σιμωνίδης? Δεν ξέρω. Καλά, στο μην το συζητάς, βαριέμαι. Έρχεται. Πού ρε? Τον σκότωσα. Πολύ αργά. Τον Τον πεις τώρα. σκότωσα. Το ξέρω ρε. Εντάξει, μετά παίρνεις το κράνιο. Πήρα χρυσό όπλο. Πόρτα! Ναι, αυτά... Μιτζή, πήρα... Υπάρχουν κάτι πράγματα, 2 καρδιές. Τσικολάτα. Golden Apples 37 είχε αυτός. Κάτσε, πέρανε. Το βάλουμε στο 1. Στο 1 το σπαθί και να έχουμε δίπλα τα Golden Apples. Αυτό είναι πώς θα το σκοτώσουμε. Έρχεται πάλι, νομίζω, όχι. Νίκο, κοιτά. Πού είσαι? Έπεσα. Το πλάκα, κοιτά. Πέθανα. Πώς θα βγούμε από εδώ ρε έξυπνε? Τι πες? Έτσι πως το κάνω το δρόμο, πώς θα βγαίνουμε? Όχι. Καλά τον κάνω το δρόμο, συγγνώμη. Κάτσε να πετάξω 2-3 σπαθιά που είχα πάνω μου. Για την άσχετα. Αδάμ, χρειάζομαι βοήθεια. Δεν μπορούμε να πάμε να τη σκοτώσουμε. Οκ. Με σκότωσε ένας με τον μπού του.
Πρέπει να πάμε στο πρόβατο. Σίγουρα, ό,τι πεις. Θα μπορέσω εγώ τώρα, περίμενε. Πού είναι? Α. Πολεμάτε βλέπω, κόβω το Skype εγώ. Αχα. Πού είσαι εσύ? Ω, πετάει γκολ αυτός. Μου πέταξε 17 γκολ αυτός. Αντάνα, τελειώνουμε αυτό το παιχνίδι και σε κλείνω. Εντάξει. Θέλω να δω τηλεόραση. Οκ. Και σταμάτα μου το λες στην αυτοβαρέθηκα. Τι είπες? Και σταμάτα μου το λες στην αυτοβαρέθηκα. Άμα τελειώσει το παιχνίδι θα τελειώσει. Μια φορά στο πάρε. Καλά. Πετάει πολύ εύκολα γκολ εδώ πέρα. Πού είσαι εσύ? Ήρθε ένας, κόκκινος. Πώς ανέβηκες εκεί πάνω? Ξέρω εγώ. Ο κόκκινος είναι κάτω! Ο κόκκινος είναι κάτω! Ω, μαχαιρώνει! Α, με σκότωσε. Έλα, είχα 19 γκολ πάνω μου, ρε φίλε. Πώς έχεις? 19. Με τόσα πολλά τι παίρνεις? Άμα φτάσεις στα 50 μπορείς να πάρεις διαμαντίνια πανοπλία. Κάτι που είναι σήμαντο. Τι πες? Γελάω. Γιατί να πάρεις διαμαντένια πανοπλία? Αυτοκτόνησε. Φαντάσου. Κι εγώ έπεσα μαζί του. Φάντομαν. Καλό όνομα. Να σου πω το skin του Herobrine. Ναι, The Phantoman 1. Όχι, του κανονικού Herobrine. Α, πώς? Γράφεις Herobrine με κεφαλαίο το H. Ναι, εντάξει, το ξέρω. Α, μάλιστα. Ναι, μπράβο. Καλά, παιδιά. Εγώ πώς ανεβώ τώρα εκεί πάνω? Νίκο, πώς ανεβώ? Πού? Εκεί πάνω που είσαι κι εσύ. Ανεβαίνοντας. Ναι, σίγουρα. Κατέβα κάτω. Να τους πολεμήσουμε κανονικά, ρε. Ω, πήρα πράγματα. 64 aerion και 4 γκολ. Εντάξει. Οκ. Πού είσαι? Ακριβώς από... όχι. Ακριβώς από πάνω σου. Πίσω σου και πάνω σου. Α. Προσπαθεί να μας στοχεύσει ο άλλος ο βλάκας. Ναι, εμείς δεν έχουμε bow, αυτός έχει. Το ξέρω. Πού είσαι, ρε? Πού είσαι? Πάνω. Α, έφυγες από εκεί. Έρχεται ένας. Πώς με σκοτώνει? Σκότωσε. Ω, φίλε. Ω, είναι. Ανέβηκε πάνω. Αλλά δεν με είδε, πάλι καλά. Νομίζω έρχεται στην περιοχή μας. Ήρθε στην περιοχή μας, Ήρθε. Ναι, μας έκλεισε. Κάτσε να πάω να τον κάψω εγώ τώρα.